αυτό. Τι να πιω, ρε φίλε, με δουλεύει, τι να πιω. Αυτά τα πίνουν. Τώρα δεν θέλω να πω κάτι προσβλητικό, αλλά τα πίνουν αυτοί που δεν σέβονται τον εαυτό τους. Δεν πίνω τέτοια. Θεώστη creators που πίνουν διάφορες ουσίες. Γενικά, πολλοί creator ξέρω ότι πίνουν διάφορες ουσίες. Άντε πάλι. Ρε μαλάκα, γιατί πρέπει όλα που σε ρωτάνε, το ρωτάνε έχεις παχύνει. Μάλλον έχεις παχύνει, του είπαν τις προάλλες. Λέει, εγώ είμαι καλύτερος σε σχέση με άλλους creators. Τώρα του λέει, ρε, πίνεις εδώ ουσίες, δεν ξέρω εγώ τι. Εγώ όχι, αλλά κάποιοι creators πίνουν. Ευχαριστώ για τα 5 ευρώ, ανιψάκι. Ρε μαλάκα, σταμάτα όλα να τα λες με τους creators, να τα συγκρίνεις, ρε μαλάκα. Τι φάση αυτό. Άκης εδώ πέρα λάτσις 5 ευρώ για να το τελειώσει αυτό. Οπα. Γιατί να τελειώσει αυτόν, αφού εμείς φταίμε, λέει, που ασχολούμαστε μαζί του. Οπότε ναι, τώρα έτσι είναι, φίλε. Έτσι είναι, δυστυχώς. Δεν είναι μόνο αυτό, ρε φίλε. Είναι πολλά πραγματάκια που έφτασαν στο να ασχολούμαστε μαζί του. Είναι πάρα πολλά πράγματα. Είναι αυτό που λέω. Πώς σας έλεγα παλιότερα, το χαγιάτε. Πώς σας έλεγα παλιότερα το Χαγιάτε Army, δεν ξέρω άμα το έφτιαξε ο Χαγιάτε, άμα το Χαγιάτε Army έφτιαξε τον Χαγιάτε. Ακριβώς η ίδια φασούλα είναι, δεν αλλάζουν αυτά, αυτά είναι σταθερές αξίες. Το Λίγδα δεν ήταν, δεν ξέρω αν φτιάχτηκε ο Λίγδας από μόνος του ή άμα ο κόσμος τον έκανε Λίγδα. Και μετά όντως έγινε Λίγδας. Και μετά αυτός έκανε double down στη Λίγδια. Δηλαδή κάπως έτσι πάει η φασούλα, κάπου στη μέση είναι η